Γιατί καθόμαστε και... Τώρα. Λοιπόν. Έβαλες χέρι. Έβαλα χέρι να τραβήξω στο μαξιλάρι. Τράβα. Ναι. Μου το τράβηξες. Ναι. Εντάξει. Και έτσι ξεκινάει μια υπέροχη μέρα. Με τραβήγματα. Και σμπροξίματα. Και απλώματα. Και ξαπλώματα. Και χωρίς παπλώματα. Αλεξά, καλημέρα. Καλημέρα. Καλή Κυριακή. Σήμερα άλλαξε η ώρα για μας. Για σας θα είναι Παρασκευή, το δείτε ετεροχρονισμένα όπως πάντα. Και σήμερα είναι του Αγίου Δημητρίου. Οπότε... Χρόνια πολλά, Δήμητρα. Χρόνια πολλά, Δημήτρη. Χρόνια πολλά, Θεσσαλονίκη. Η Θεσσαλονίκη μας σήμερα γιορτάζει. Γιορτάζει. Για μας. Εσείς γιορτάσατε πιο νωρίς. Τι να κάνουμε. Είπαμε, εμείς πρέπει να τα ζήσουμε για να τα δείξουμε. Έτσι πάει. Άλλαξε η ώρα και το καταλάβαμε λίγο περίεργα, αφού είχαμε ξυπνήσει, πιάμε τον πρώτο καφέ και μετά η Αλεξά είπε ούψ, η ώρα άλλαξε, οπότε ας πιούμε ένα δεύτερο καφέ. Εξυπηρέτησε πάρα πολύ στο δεύτερο καφέ, δεν εξυπηρέτησε στο ότι θα μπορούσα να κοιμηθώ μια ώρα παραπάνω. Και δεν το ήξερα. Δεν πειράζει, θα κοιμηθείς αύριο. Προς το παρόν, εδώ κοιμάται ένα παιδί. Ένα μωρό αφράτο. Τώρα πάω να το ζουμπήξω λίγο και να το αφήσω να φρατέψει πάλι. Και μετά σήμερα έχουμε πολλά πράγματα να κάνουμε. Πάρα πολλά Σήμερα πράγματα. εμείς έχουμε προετοιμασίες, γιατί εσείς τη μέρα που θα το δείτε είναι Halloween. Θα δείτε τις προετοιμασίες μας και μετά από μια εβδομάδα θα δείτε και το πώς το περάσαμε το Halloween. Είπαμε, θα πηγαίνετε μια εβδομάδα πίσω. Θα ξαναζείτε, θα κάνετε ταξίδι στο χρόνο. Ταξίδι στο χρόνο. Θα γυρνάτε μια εβδομάδα πίσω. Θα ξαναζείτε όλα. Εγώ έχω δύο πραγματάκια να κάνω πριν σηκωθεί η Αλεξάνδρα. Έχουμε και μαγειρέματα σήμερα γιατί χρωστάμε εδώ και ένα χρόνο μία συνταγή από ένα βιβλίο που τελικά δεν θα την κάνουμε από το βιβλίο. Γιατί δεν έχει ωραίες συνταγές. Θα κάνουμε τη δική μου τη συνταγή που είναι νόστιμη. Τέλεια. Και έχω και μάρτυρες. Και θα έχω και άλλους μάρτυρες. Τον ίδιο μάρτυρα θα την ξαναφάει και θα σας πει πάλι. Εντάξει, πάντα υπάρχει μια μικρή διαφορά από τη μία φορά στην άλλη. Όλα θα σας τα μαρτυρήσει. Δεν θα σας αφήσει τίποτα. Αν και λέω φέτος... Όχι. Να βάλει το χεράκι της. Το χεράκι μου να το βάλω, αλλά όχι να το κάνω όλο μόνη, γιατί δεν θα φάμε ποτέ. Μόνη όχι, θα είμαι κι εγώ εκεί. Εγώ θα δείχνω και εσύ θα κάνεις. Βλέπετε πως έχει παγώσει το χαμόγελό μου, έτσι. Θα δούμε. Λοιπόν, πάω να ζυμώσω το ψωμάκι λίγο για να το ξαναφήσω να κάνει. Πήραμε, επειδή η Αλεξάνδρα δεν μπορεί να φάει λευκό ψωμάκι, πήρε αλεύρι ντίνγκελ,
Οπότε δοκιμάζουμε να φτιάξουμε ντίγκελ και θα βάλουμε μέσα και σποράκια και διάφορα. Και το κάνουμε έτσι νόστιμο και ωραίο. Αυτά. Κάνω εγώ αυτό και θα σας πάρω σε κάτι άλλο που θα κάνω πάλι μετά. Θέλετε να προσθέσετε κάτι, κυρία μου? Όχι, είμαι πλήρης. Θα τελειώσει τον καφέ σου και θα έρθεις για βοήθεια? Άμα χρειάζεται βοήθεια θα έρθω. Πάντα χρειάζεται η βοήθειά σου. Και η βοήθεια να μην χρειάζεται η συντροφιά σου. Εντάξει. Εντάξει. Γιατί καθόμαστε και είναι συνεταιρικά όλα. Οκ. Οκ. Πιες τον καφέ σου. Αντιγόνη, Ναι, αγάπη. τι είναι να κάνουμε τώρα? Λοιπόν, επειδή θα κάνουμε κολοκυθόσουπα σήμερα, γιατί έχει και λίγο κρύο έξω και είναι ευκαιρία, γιατί βγήκαν οι κολοκύθες. Σωστά? Σωστά. Βγήκαν οι κολοκύθες, οπότε είναι επιτέλους η ευκαιρία μας να κάνουμε κολοκυθόσουπα. Για την κολοκυθόσουπα όμως θέλουμε και γαρνιτούρα. Θα την ετοιμάσουμε τώρα την γαρνιτούρα. Δηλαδή, το ψωμάκι που έφτιαξα προχτές στην Αντιγονίτσα μπαγιάτωσε, θα το κόψουμε μικρά κυβάκια και θα κάνουμε κρουτόνς με γεύση μπέικον, καπνιστή πάπρικα και μέσα θα βάλουμε και κολοκυθόσπορους και κουκουνάρι. Και αφού φτιάξουμε τη σουπίτσα, από πάνω στο πιάτο μας θα βάλουμε και λίγο από αυτά για έξτρα γεύση. Και τραγανότητα. Είναι μια διαφορετική υφή, να μην είναι όλα νιανιά. Ωραία η σούπα, αλλά θες και λίγο κάτι για να σε πιάσει. Λοιπόν, βάλαμε το μπέικον σε κυβάκια, μισό λεπτάκι να πάρω λιμαρίζ. Δεν θα βάλουμε άλλη λιπαρή ουσία, ούτε πολλά αλάτια, γιατί αυτό και αλμυρό είναι και λιπαρό είναι. Να αρπάξει λίγο αυτό. Θα κόψουμε τώρα και το ψωμάκι. Άμα δεν θέλετε κουρτόν, πολύ απλά ψωμάκι από δίπλα, και άμα το θέλετε τραγανό μπορείτε να το ψήσετε και λίγο έτσι Για μακροβούτια. για να Ή συνοδεύσετε. Ναι, όπως θέλετε. Αυτό έμεινε από το ψωμάκι της Τετάρτης. Εντάξει, φρέσκο ψωμί είναι πάντα νόστιμο. Και το κακό είναι ότι δεν μπορώ και να το αντισταθώ και ας μην κάνει να το φάω το άσπρο. Το έβαλα και στο ψυγείο. Έτσι είναι όταν μπαγιατώσει. Τώρα ξέρετε πως είναι και όταν... Πάλι μαλακούτσκο είναι, δεν είναι... Σαν αντίδωρο είναι τώρα, βασικά. Έτσι θες να πιστεύεις? Ναι, μα έτσι είναι, σαν αντίδωρο. Πώς είναι το αντίδωρο που είναι λίγο πιο σφιχτό μέσα, έτσι. Ωραία και φτεδάκι θα γινόταν. Εμείς θα τρώμε λίγο μεγάλα τα κρουτόνς, έτσι κι αλλιώς θα γίνουν νιανιά μέσα στη σούπα. Λοιπόν, τώρα που αρχίζει και αρπάζει αυτό, θα βάλουμε και το κουκουνάρι, θα βάλουμε και τον κολοκυθόσπορο. Να βγάλουν και αυτά λίγο τα αρώματά τους. Εδώ εσύ. Να βγάλουν τα δικά τους τα αρώματα και να πάρουν και λίγο άρωμα από το μπέικον. Ναι. Λοιπόν, τα αφήνουμε λίγο να πάρουν και θα βάλουμε και το ψωμάκι σε λίγο. Δεν τα αφήσετε στο μάτι και θα πάτε βόλτα. Αυτά ένα δευτερόλεπτο θέλουνε. Ώρα να βάλουμε το ψωμί μέσα. Βάλτε και τα ψυχουλάκια, δεν θα πάθουν τίποτα. Θα τραγανιστούνε. Και θα ρίξουμε και λίγη πάπρικα, καπνιστή, ωραία. Αυτή είναι κέι, υποτίθεται και λίγο. Οκ. Αφού οκ. Και τώρα θα τηγανιστούν λίγο αυτά για να γίνουν τραγανά. Και επειδή δεν έχουμε πολύ λάδι, βούτυρο, τίποτα λιπαρή ουσία πολύ,
έχουν τόσο όσο ώστε να γίνουν τραγανούτσικα. Να καούτσικα λίγο για να τραγανούτσικα. Απορροφάνε ό,τι ζουμί υγρό βγάζουν τα υπόλοιπα υλικά, δηλαδή το μπέικον. Βέβαια μπορείτε να κόψετε το ψωμί, να ρίξετε λίγο ελαιόλαδο, να το αλατίσετε, να βάλετε ό,τι μυρωδικά θέλετε και να τα βάλετε να τα πλώσετε σε ένα ταψί στο φούρνο και να τα ψήσετε. Το ίδιο και αυτό. Εμείς εδώ επειδή έχουμε το μπέικον και το κουκουνάρι και όλα τα άλλα, αυτό. Έκλεισα το μάτι, ό,τι αρπάξουνε τώρα με κλειστό μάτι. Νόστιμο, σταμάτα Αλεξάνδρα. Τα κρουτών μας έτοιμα και η Αλεξάνδρα θα ετοιμαστεί ψυχολογικά για να φτιάξει σούπα. Καλά θα πάει και αυτό. Ελάτε πιο κοντά. Αφήστε τα παιδιά να έρθουν κοντά μου. Ξεκινάμε με 2 πράσα και κόβουμε σε λεπτές λωριδίτσες. Αν και να σας πω την αλήθεια, δεν έχει και πολύ μεγάλη σημασία γιατί μετά θα χτυπήσουμε με το ραβδομπλέντερ και όλα θα γίνουν νινιά. Fine θα γίνει, fine. Και αφού είπες ραβδομπλέντερ, κάτσε να το ετοιμάσω και αυτό, γιατί η κυρία Αντιγόνη δεν τα προετοιμάζει τι θέλουμε από εργαλεία. Δεν τα προετοιμάζω όταν έχω Αλεξάνδρα. Δηλαδή, την πολύτιμη βοηθό μου. Έτσι, γιατί από ό,τι βλέπετε αυτή τη στιγμή ξεκινάει η Αντιγόνη, γιατί άμα ξεκινήσω εγώ δεν θα φάμε πουτές. Και τώρα που έκοψα τα πράσα, Αλεξάνδρα θα μας βγάζει λίγο λάδι να βάλουμε στην κατσαρολίτσα. Γιατί θέλω χώρο για να βγάλω. θα τα μαράνουμε. Σκύψε. Ελαιόλαδο. Ναι. Ένα. Γλιστράει κιόλας. Τι άλλο, θες κάτι άλλο να σε βγάλω? Όχι, θα μαράνουμε τώρα τα... από αυτά. Σου είπα ότι εγώ έχω δική μου κάμερα από εκεί, Γεια. Τα πράσα θα τα μαράνουμε και μετά τα άλλα που θα Ωραία που τα λέει. Τα υπόλοιπα υλικά που θα χρειαστούμε είναι πατάτες, 1, 2, 3, 4, 5 πατατούλες μέτριες. Θα δούμε πόση κολοκύθα και κρέμα γάλακτος, αν θέλετε. Άλλοι δεν βάζουν κρέμα, δεν τους αρέσει. Μπορούν να βάλουν όμως κρέμ φρες ή μπορείς να βάλεις και μια κουταλιά πολύ ωραία στο σερβίσμα γιαουρτάκι. Εν ολίγης περιορέξεως κολοκύθα. Κολοκυθόσουπα. Εγώ περιμένω να ζεσταθεί ωραιότατα το λάδι χωρίς να έχω ανοίξει το μάτι. Έτσι, κλειστό είναι το μάτι. Έτσι θα ζεσταθεί. Επίσης, τώρα που καθάριζα και έκοψε τα πράσινα, θέλω να πω ότι έχω και συνταγή πολύ ωραία πρασόσουπας. Εκεί να δείτε. Θα σας βάλω μια διεύθυνση ή εδώ ή στο κουτί περιγραφής να μπείτε να εξερευνήσετε τις συνταγές μου. Ναι, γιατί το κορίτσι πολύ καιρό πριν έβγαζε και συνταγές. Βάζουμε τα υπέροχα πράσα. Άλλοι βάζουν και πράσο και κρεμμύδι, άλλοι δεν βάζουν πράσο. Τέλος πάντων. Και επίσης θα σας πω και γιατί δεν κάνουμε από το βιβλίο που πήραμε πέρσι που πήγαμε στο Λούντβιγκσμπουργκ, στην έκθεση με τις κολοκύθες είχαμε πάρει ένα βιβλιαράκι με συνταγές για κολοκύθα. Κοίταξα όλες τις σούπες και είδα ότι όλες είναι το ίδιο και άνοστες. Γιατί δεν θα πούμε γιατί ο κάθε λαός έχει τους γευστικούς του κάλικες, τις γεύσεις του και τις παραδόσεις του. Εμείς θέλουμε λίγο περισσότερο. Σε κοιτάω Αλεξάνδρα γιατί με κοιτάς περίεργα.
Όχι, εγώ απλά ακούω τι λες. Με πολύ προσοχή και βλάβεια. Προσπαθώ να τα πω όμορφα, γιατί έχουμε και Γερμανούς φίλους, να μην τους προσβάλλουμε τους ανθρώπους. Ο καθένας προσαρμόζει τα πάντα στις γεύσεις του. Δεν είναι δύσκολο. Έτσι. Το βασικό είναι ότι σε όλες τις συνταγές για τη σούπα, την κολοκυθόσουπα, υπάρχει κολοκύθα, που βέβαια η Αλεξάνδρα πήγε και πήρε ένα τέρας κολοκύθα. Εμένα πάλι μου φάνηκε τα μάμια σούπα, γιατί λέω θα γίνει μια και θα φύγει και η φλούδα. Δεν το υπολόγισα ότι είναι πολύ. Και κάτι μου λέει ότι θα κάνουμε κι άλλη σούπα με αυτή την κολοκύθα. Σε λίγο θα δώσω αυτό το μωρό, να το κάνει δαχτυρντή η Αλεξάνδρα και να το ξεφλουδίσει. Και να το καθαρίσει, να δούμε πόσο θα βάλουμε μέσα και πόσο θα βάλουμε στην κατάψυξη για την επόμενη φορά. Αλεξάνδρα. Ναι. Λοιπόν. Όταν πάρεις πατάτες και έχω χώρο θα κάνω τα περαιτέρω. Βάλαμε τα τέτοια, παίρνουμε τις πατάτες, 5 μέτριες. Μία ακόμα. Θα χρειαστείς άλλο ελαιόλαδο? Όχι. Θα βάλουμε λίγο αλατάκι όμως στο πράσο για να βγάλει τα υγρά του και να μαλακώσει πιο γρήγορα. Και θα ανοίξουμε και ένα παράθυρο, αλλιώς όλοι εδώ μέσα θα πεθάνουμε. Κόβουμε και τις πατατούλες μας. Να πάρω το μαχαίρι. Όχι, μετά θα πάρω το μαχαίρι που έχεις για να κόψουμε την κολοκύθα. Τι θα κάνουμε? Ή μπορείς να μου την κόψεις μία στα 4 και εγώ μετά να κάνω τα υπόλοιπα? Βεβαίως. Όπα, κούνησα την κάμερα, sorry. Πόσο θες να στην κόψω? Στα 4 φαντάζομαι. Και μετά εγώ το υπόλοιπο με το μικρό μαχαιράκι τα κάνω. Να δούμε πώς θα την κόψουμε τώρα αυτή. Γιατί δεν έχω και... Εντάξει, μέχρι ένα σημείο. Αυτό Ναι. όλο θα μπει σίγουρα. Εντάξει. Θα δούμε αν μπει και αυτό. Και μην Κόψα είναι από αυτό. μία φορά ακόμα το καθένα. Όχι έτσι, στα 4, στη μέση ακριβώς. Έτσι. Και εγώ μετά θα το κάνω με το μαχαιράκι το υπόλοιπο. Κάπως θα το δω να το κάνω. Τι χρειάζεσαι? Ένα πυρούν, ένα κουτάλι. Πάρε κουτάλα, τι κουτάλι? Η κουτάλα είναι εκεί στα άπλυτα. Δεν έχουμε άλλη? Μα έχεις, την πλαστική. Βάζουμε και τις πατάτες και κάπου εδώ σε λίγο θα βάλουμε και τις κολοκύθες. Τώρα πώς θα τη βάλεις την κολοκύθα άμα δεν κοπεί? Θέλει χρόνο αυτό. Πάρω το πρώτο μισό. Να παιδί μου. Ω Παναγιά μου, Δεν είναι, μαλακό είναι με για. τρόμαξες για. Κάτσε να κόψουμε και αυτό που ξεκίνησες. Πολύ μαλακιά είναι καλέ, τι σε παιδεύει? Πού σαν βούτυρο κόβεται? Γι' αυτό είναι butternut. Ναι, νόμιζα ότι σε παιδεύει πριν, έτσι όπως έβλεπα, γι' αυτό. Με πέδευε λίγο. Λοιπόν, κάτσε να βάλουμε πρώτα αυτό. Τι κομμάτια τα θες? Τα θέλω χωρίς φλούδα, ας πούμε, πρώτα. Εντάξει, να κόψω τη φλούδα. Θέλει υπομονή. Άμα είναι να τα κάνω εγώ, τι να σε κάνω? Δεν έχω εγώ υπομονή, καρδιά μου. Τότε κάντα μόνη σου. Έτσι δεν είναι ρε παιδιά? Τώρα το άξιζα και τ' άκουσα. Ναι, αλλά έχω το μάτι ανοιχτό. Ναι, άμα πρέπει να είναι όλα γρήγορα σε κινήσεις, έπρεπε πιο μπροστά να ετοιμάσουμε την κολοκύθα, μάνα μου. Έλα. Αλεξανδρούλα μου, όχι έτσι τα χέρια σου, ψυχή μου. Ορίστε. Σάκοψα τη λίγη φλούδα που έμεινε. Βοηθάω. Ναι, απλά εγώ θέλω να προσέχεις. Προσέχω. Έμαθα από σένα. Δεν θέλω να θέλεις να βοηθήσεις και να μην έχεις δάχτυλα. Όχι πουλάκι μου, προσέχω. I learned from the best, baby. Και δείχνω εγώ και λείπουνε 2 δάχτυλα. Σταμάτα καλέ. Όχι βέβαια. Είπαμε όχι έτσι. Τώρα αυτό πόσο να ήταν που βάλαμε? Δεν το ζύγισα πουλάκι μου, ήθελες να το ζυγίσουμε? Ήταν η μισή κολοκύθα. Άμα πάρετε πιο μικρή, ολόκληρη θα τη βάλετε. Εμείς συνήθως πιο μικρή παίρνουμε, τη μισή από αυτήν παίρνουμε. Τι να κάνω, το ματάκι μου δεν χόρτενε. Μου φάνηκαν πολύ κούτσικες. Μία κούτσικια θα έρνεις και γίνεται Θα πάω. σουπίτσα.
Εντάξει, άλλη φορά θα με λες μικρή. Τώρα δεν με είπες. Λέω κι εγώ θέλει ποσότητα. Αυτοσχεδίασε. Μέχρι εκεί που σκαμπάζω, αυτοσχεδιάζω πάντα. Σε αυτή την περίπτωση δεν Σε ήξερα. έδωσα χώρο για πρωτοβουλίες και δεν πρέπει. Και τι πήρα. Τώρα κάπου εδώ μέσα θα ρίξω έναν κύβο βοδινό. Εσείς μπορείτε να βάλετε λαχανικών ή κοτόπουλο. Όποιο σας αρέσει. Θα έχετε το νου σας στο ότι έχουμε βάλει και κύβο και έχουμε αλατίσει ήδη και τα πράσα. Που σημαίνει μη σας ξεφύγει και γίνει ηλιέσα. Βέβαια έχουμε πατάτες, που η πατάτα θέλει την αλμυράδα της, και γλυκιά κολοκύθα. Ένα αυτό για το βράσιμο και θα βάλουμε και κρέμα γάλακτος στο τέλος. Μετά το άλλο είναι ότι τα κρουτόνς μαζί με το μπέικον και όλα αυτά τα σποράκια αυτά είναι ηλίεσα. Οπότε σκεφτείτε ότι και αυτά θα μπουν μέσα στη σούπα κάποια στιγμή και όλα αυτά στο στοματάκι σας. Προσοχή με το αλιάτι. Νερό για να βράσει. Αφού τα φέραμε γύρω βολιές και βάζουμε νερό τόσο όσο να καλύψουμε τα λαχανικούλια μας. Φέτος δεν πήγαμε στο Λούντβιξμπουργκ να δούμε την συνέκθεση με τις κολοκύθες. Δεν προφτάσαμε. Και εντωμεταξύ, φέτος έμαθα ότι αλλάζαν τις κολοκύθες συνέχεια γιατί πηγαίνουν τα τροκτικά και τις τρώγανε. Οπότε ήταν όλη τη διάρκεια φρέσκες σε αντίθεση με άλλες χρονιές που μετά από καμιά 15-20 μέρες αφρακιάζανε. Φέτος το θέμα της έκθεσης ήταν χαρακτήρες ταινιών. Ναι, είχε Star Wars, Harry Potter και δεν συμμαζεύεται. Βράζει η σούπα και επιστρέφουμε την ώρα του ραβδομπλέντερ. Δηλαδή όταν είναι έτοιμα και είναι να τα λιώσουμε και να βάλουμε την κρέμα μας. Τα λέμε σε λίγο λοιπόν. Πατάτες ψήθηκαν, κολοκύθα ψήθηκε. Ψωμί ψήθηκε. Πάμε για το ψωμί. Θα το βγάλουμε μία εδώ. Με λαχρινό είναι από πάνω, θα σ' αρέσει. Να σας δείξω το ψωμί. Βέβαια πήρε περίεργη φόρμα, αλλά δεν Εντάξει. πειράζει. Δεν πειράζει. Πολύ ωραίο. Έτσι ωραία θα είναι. Καλό είναι, καλό είναι. Ραβδομπλέντερ. Τη σούπα την έχω κλείσει γιατί δεν γίνεται να κοχλάζει και με το ραβδομπλέντερ να κάνετε βζζζζζ. Θα πεταχτεί προς τα πάνω και θα γίνεται πουά. Εμείς δεν θέλουμε να μείνει κομμάτι. Ωραία. Θα βάλουμε λίγη κρέμα. Δεν χρειάζεται να βάλουμε όλο το κουτάκι. Ας παίρνω εγώ μεζέ, όσο γίνεται το φαΐ. Έτσι, λίγο ένα μεζεδάκι, γιατί πεινάει το κιλάκι. Είπαμε, ξεκινήσαν οι σούπες. Το μισό έχω βάλει. Βάλουμε και λίγο αλατάκι, λίγο γιατί το θέλει. Και βόλικο πεπέρι. Α, ωραία, μπλε πιάτα για να κάνουμε και την αντίθεση. Κάτι κοιτάω κι εγώ πότε. Ένα καζάνι έγινε. Πολύ ωραία. Είσαι έτοιμη? Σχεδόν. Φτιάξε πια. Δείτε την τι ωραία έγινε. Νομίζω δηλαδή ότι έγινε ωραία. Ωραία φαίνεται. Βελουτέ. Κρέμα, κρέμα. Αχ καλά, αμέσως τι όμορφο που δείχνει. Και τώρα θα βάλουμε από τα σποράκια. Και το ωραίο το μπέικονάκι. Τι έχω φτιάξει πάλι η σεφ. Τα καλύτερα. Λοιπόν, νομίζω ότι είναι αρκετά. Πω. Κάτι πιάτα, τρομερά. Πάμε για δοκιμή και φαγητό μετά. Πάμε γιατί πεινάσαμε. Βουρ! Έρχομαι κι εγώ, ζεστό είναι το πιάτο. Αχ, Ας το κάτω να το σηκώσω. σήκωσέ το τιμημένο. Δεν μπορώ να περιμένω. Και τώρα μπορούμε να φάμε. Πω ίδρωσα, Εντάξει. τα μάτια της κουζίνας
Και έγινε, ο Κουράστηκες. φούρνος έκαψε. Όσο να είναι. Κρεμούλα. Κουράστηκες. Κρεμούλα. Γεια Την στα πα- γέρια σου, κορίτσι μου. Την πατάτα δεν την νιώθεις. Σου έρχεται μια γεύση από το πράσο. Πιο ωραία από τη... Η πατάτα νομίζω απλά λίγο βάζει μια ισορροπία. Τίποτα άλλο. Ναι, Αλλά δεν γεύεσαι πατάτα. γεύεσαι την κολοκύθα. Και μαζί με τους σπόρους και το μπέικον. Και το ψωμάκι είναι ένα όνειρο. Είναι όντως όνειρο, παιδιά. Δεν ξέρω να δίνω συνταγές, απλά σας δείχνω ό,τι κάνω. Τρώμε, για να μην μας βλέπετε να μιλάμε με γεμάτο στόμα. Η σούπα είναι πεντανόστιμη, έχω μάρτυρα. Μπορεί να σας πει ότι αξίζει να την κάνετε. Πες. Σιγουράκι αξίζει. Και είδατε με την μισή τέτοια, ένα καζάνι σούπα. Τρώμε, τρώτε και τα λέμε σε λίγο. Καλή όρεξη! Καλή όρεξη. Ήρθε αυτή η στιγμή της ημέρας Ή της νύχτας. ή της νύχτας, Γιατί κοντεύει 10. αυτής της ημέρας γενικότερα, που πρέπει να ολοκληρώσουμε τις προετοιμασίες για το Halloween, γιατί τώρα κάνουμε προετοιμασίες, είπαμε. Οι κολοκύθες έχουν αδειαστεί, είναι έτοιμες, μας περιμένουν για χάραγμα. Ανακάτευε. Και εδώ πέρα έχουμε σχέδια. Φυσικά θα είναι πάλι challenge να δούμε ποια θα το κάνει καλύτερα. Ναι, να δούμε βέβαια τι σχέδιο θα πέσει στην κάθε μια για να δούμε ποια θα πάρει τη μικρή κολοκύθα και ποια τη μεγάλη. Λοιπόν, κλείνεις μάτια και διαλέγεις ένα χαρτί. Τώρα ένα λεπτό. Κλείσε μάτια και απλά διάλεξε ένα χαρτί. Γιατί κάτι μου λέει ότι πάλι εγώ θα την πατήσω. Έλα βρε, διάλεξε ένα τώρα, όποιο να είναι. Γιατί ξέρεις εγώ τι θα διαλέξω. Για άνοιξε να δούμε τι πήρες. Α, εντάξει. Έλα, ευκολάκι. Ευκολάκι φέτος. Ωραία, άστο εκεί στο πλάι το δικό σου, γιατί τώρα πρέπει να διαλέξω κι εγώ. Κάνε και εσύ τι να κάνεις. Κλείσε μάτια. Λοιπόν, δεν γίνεται τώρα έτσι, κάτσε λίγο να τα ξεχωρίσω. Θέλει 2 χέρια αυτό. Καλέ, είναι ένα αυτό που έπιασα ή 2. Ναι, ένα. 2 είναι. 2 είναι. Και εσύ ευκολάκι, Αλεξάνδρα, φέτος. Τι έγινε? Ωραία, πέρσι είχες το πιο δύσκολο. Φέτος είμαστε και 2 στα Δεν είναι εύκολα. πολύ καλό. Γιατί μωρέ, πλάκα έχει. Πολύ ωραίο είναι, τι θες. Λοιπόν, κάτσε να δούμε τώρα γιατί έχουμε μία συμπτωματικά φέτος. Έχουμε μία κολοκύθα μεγάλη και μία μικρή. Κάτσε να δούμε αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με τα σχέδια. Για να δούμε το δικό Μήπως σου το να σχέδιο. διαλέξω. Όχι. Αυτό θα Λοιπόν, ήταν ωραίο. ποια κολοκύθα προτιμάς. Το ίδιο είναι. Ποια κολοκύθα προτιμάς. Αυτό θα ήταν ωραίο. Πήρες ό,τι πήρες. Ποια κολοκύθα προτιμάς, τη μικρή ή τη μεγάλη. Α, δεν με πει. Διάλεξε. Κάτσε να δούμε ποιο θα Σου βγει πιο αφήνω ωραίο. την... Όχι, αυτό είναι το δικό μου. Άσο το δικό μου. Το δικό σου κοίτα. Πού το θέλεις. Εδώ θα πάει μάλλον. Το μεγάλο θες. ναι. Ωραία. Στην πλευρά σου. Σε κάνω twist, θα αλλάξουμε. Όχι, στην πλευρά σου. Στην πλευρά μου είπε η κυρία. Απλά αυτό είναι, από τη μία πλευρά είναι λίγο ίσιο, θέλει προσοχή. Οπότε γίνεται το σχέδιο από εδώ. Να ξέρεις, γέρνει λίγο. Μόνο γέρνει. Ναι. Πάρε ένα ψαλίδι και ένα στυλό. Σου δίνω εσένα το καινούριο που είναι και πιο λεπτό.
Και εγώ παίρνω Κάτσε ένα. να δω από πού θα κάθεται για να κάνω το σχέδιο. Ναι, και εγώ θα δω τώρα. Κάτι Γιατί θα εγώ τη έχω βάλω. μια ίσια πλευρά. Να, από εδώ θα το κάνω εγώ. Εμένα, ας πούμε, έχει πολλές λεπτώματα. Δες, είναι πολύ ελαττωματική, αλλά δεν πειράζει. Θα τη μπιμπίκια. χαράξω. Έχει μπιμπίκια. Είναι μπιμπικιαστή η δικιά Εγώ μου μάλλον θα κολοκύθα. βάλω κάτι από πίσω, Αλεξάνδρα, και μετά όταν θα την κάνω θα βάλουμε κάτι από πίσω. Εντάξει. Να την κρατάει γιατί δεν γίνεται. Λοιπόν, για να κόψουμε εδώ τα σχέδια για να μπορούμε να τα βάλουμε. Τώρα, πιο πολύ ώρα θα μας πάει να κόψουμε τα σχέδια παρά να τα χαράξουμε. Κάτσε να δεις. Έλα, εντάξει, παλιά μας τεχνικό σκηνό. Καλά. Κάτσε γιατί. Αχ, πρέπει να πάρω τα γυαλιά μου, ρε. Sorry. Αλλά πρέπει να φέρω τα γυαλιά μου. Δεν μπορώ τόσο κοντά. Θες και εσύ γυαλιά? Όχι, εγώ μπορώ τόσο κοντά. Εγώ έχω πιο πολύ στραβωμάρα από σένα. Άντα, γεια σου. Να βλέπουμε κιόλας τι κόβουμε. Τι είναι αυτό το πράγμα τώρα? Τι, δεν μπορείς να κόψεις? Θες βοήθεια? Λοιπόν, δεν ξέρω φέτος αν είμαι ενθουσιασμένη. Πέρσι είχε ένα challenge που ήταν δύσκολο το Εντάξει. τέτοιο τώρα. Έλα βρε. Σιγά. Έλα βρε γρουσούζι. Έμα. Το θέμα είναι να περάσουμε καλά, να έχει πλάκα. Από εκεί και πέρα, όλα τα άλλα. Όλα έχουν πλάκα. Αρκεί να έχεις διάθεση. Αυτό λέμε. Καλή διάθεση να υπάρχει και όλα γίνονται. Είπαμε ότι το Halloween, τα έχουμε πει, είναι η παραμονή των Αγίων Πάντων. Για τους Για καθολικούς. τους καθολικούς και γι' αυτό κάνουν και το Halloween. Ναι, κανονικά εδώ πέρα 1η Νοέμβρη είναι αργία. Απλά φέτος μας την έκανε και είναι Σάββατο, οπότε πάει υπερπίστεως η αργία. Δεν πειράζει. Για εμάς που δουλεύουμε καθημερινές. Τι να κάνουμε, ανταυτού πήρες τετραήμερο. Πήρα τώρα για την 28η, πήρα τετραήμερο, πήρα 2 μέρες ρεπό. Πάλι καλά που υπάρχουν και αυτά. Με έναν σκερτσόζικο βγάζει τη γλώσσα. Είναι φαν. Μ' Τέτοια αρέσει. είσαι. Μ' αρέσει που είναι φαν. Και πέρσι η χαζούλης ήταν αυτό που είχες. Ναι. Εγώ παίρνω όλα τα σοβαρά. Εσύ τα θες τα σοβαρά γι' αυτό. Γιατί ρε, με έχεις για τέτοια. Όχι καλά καθόλου. Λοιπόν, Αλεξάνδρα, πάμε fast forward μπροστά για να πάμε στο τελικό αποτέλεσμα. Βεβαίως. Γιατί τώρα με το που τη χαράζουμε δεν νομίζω να... Είμαστε και οι δύο συγκεντρωμένες, μούγκα στρούγκα. Δεν λέμε τίποτα. Δεν έχει κανένα ενδιαφέρον. Τα λέμε σε λίγο, στα αποκαλυπτήρια. Ναι. Λίγα λεπτά μετά, λίγη κολοκύθα πάνω μας και ένα δάχτυλο μείον για τα τηγονάκια. Και αρκετή κολοκύθα πάνω μας, επίσης. Σταμάτα. Ήρθε η ώρα για τα αποκαλυπτήρια. Αποκαλυπτόμαστε, κυρία Αλεξάνδρα. 3, 2. 1. Περίμενε, την έχω πιο μεγάλη. Τι να σε κάνεις, πάντα την έχεις πιο μεγάλη. Ταρά! Έκανα και διάφορα άλλα. Η Αντιγόνη δεν μπορούσε να μην το επεκτείνει το σχέδιο και καλά έκανε, όμορφο έγινε. Μου φάνηκε λίγο, πολύ λίγο. Εγώ πάλι το έκανα όπως ήτανε, γιατί είμαι και λίγο τεμπελούλα. Εσύ καλά έκανες. Θέλω τώρα να τις δω αναμένες, Αλεξάνδρα. Πάμε να τις ανάψουμε. Πάμε.
Αφαίνονται πολύ ωραία, ρε Αντιγονάκη. Καλά, η δικιά σου είναι υπερπαραγωγή. Μέρα προετοιμασίας Halloween έγινε. Είμαστε πανέτοιμες να δεχτούμε 2 παιδάκια που θα έρθουν, να τους δώσουμε καραμέλες και γλυφιτζούρια. Βέβαια, άμα έρθουν και παραπάνω, όχι, δεν λέμε σε κανένα παιδάκι. Έχουμε μπόλικα γλυκά κάθε χρόνο. Θα τα γεμίσουμε ζάχαρη και θα τα στείλουμε στη μαμάκη τους και τον μπαμπά τους. Ας εκτονωθούν εκεί. Όχι βέβαια. Ποτέ. Θα τα μαζέψουν και θα τρώνε όποτε θέλουν. Η μαμά και ο μπαμπάς θα αποφασίσουν πότε τα παιδάκια θα φάνε τα γλυκά τους. Κολοκύθες γίνανε. Κολοκύθες γίναν και σούπα. Γίνανε και διακοσμητικά. Πείτε μας και φέτος αν θέλετε, πέραν το ότι αν σκαλίζετε κολοκύθες, αν τηρείτε κι εσείς αυτό το ξενόφερτο έθιμο, ποια σας άρεσε περισσότερο από τις δύο κολοκύθες? Εγώ λέω ότι της Αντιγόνης ήταν σούπερ φέτος. Η δική μου εντάξει. Εγώ νομίζω Οκ. πέρσι ήταν καλύτερη, ήταν πιο ωραία. Βέβαια και Όχι, φέτος το κατά δύναμη το πειράξαμε λίγο το Εγώ σχέδιο. θεωρώ ότι έτσι όπως το πείραξες, ότι έδωσες το κάτι παραπάνω. Το δέχομαι, γιατί όντως το έδωσα το κάτι παραπάνω. Και τι να κάνω, αυτό ξέρω ότι θα κερδίσω. Έδωσα και το αίμα μου. Έτσι, με το αίμα του δαχτύλου σου. Όποιος θέλει, γιατρός θέλει να κάνει εξετάσεις, μπορεί να έρθει να πάρει αίμα. Θες να δούμε το ζάχαρό σου? Καλά είναι, δεν έχεις, το ξέρουμε. Λοιπόν, Στούφτου σκόρδα. και μια που είπαμε για ζάχαρο και αυτά, θα πάμε λίγο πίσω στο προηγούμενο βίντεο μας, να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ όλους και όλες που μας είπατε, μοιραστήκατε και τις δικές σας εμπειρίες, μοιραστήκατε συμβουλές. Γνώσεις, γιατί έχουμε και ειδικές ανάμεσά μας. Ήταν πολύ ωραίο όλο αυτό. Με συγκινήσατε βρε. Κουτούτσικα. Δεν χρειάζεται να το μεγαλοποιούμε όμως τόσο πολύ. Δεν είναι κάτι που είναι τόσο σοβαρό. Όπως είδατε λύνεται. Θα πάω, θα κοιμηθώ. Ήρθε και η ημερομηνία, κλείστηκε και το ραντεβού. Θα είναι σχετικά σύντομα. Σε λιγότερο από μήνα θα είμαι στην κλινική ύπνου. Θα πάω να κοιμηθώ. Αυτοί θα με απολαύσουν όσο κοιμάμαι. Σε όλο σου το μεγαλείο θα βρυχηθεί παρέα με άλλη παρέα. Δεν ξέρω ποιοι θα είναι στο δωμάτιο, περαστικά τους. Όπως και να έχει. Θα πάω, θα πάρω το μηχανηματάκι που μου αρμόζει μέχρι να μπορώ να είμαι λειτουργική και ακόμα καλύτερα και να διορθωθώ σε άλλα πράγματα ώστε να μην χρειάζομαι ούτε το μηχανηματάκι. Βεβαίως. Αυτό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ μέσα από την καρδιά μου για όλα αυτά. Αλλά πιστεύω ότι υπάρχουν άλλες περιπτώσεις που είναι πιο δύσκολες από τη δική μου. Παρ' όλα αυτά είπαμε για άλλη μια φορά ευχαριστώ. Ό,τι είναι στο χέρι μας δεν μας φοβίζει. Εδώ είμαστε να το αλλάξουμε. Ακριβώς. Ό,τι είναι στο χέρι μας, ό,τι δεν μας αρέσει μπορούμε να το αλλάξουμε. Ό,τι είναι να κάνουμε θα το κάνουμε. Τελειώνω με αυτό εδώ, δεν ξαναλέω τίποτα. Πάμε για μια πιο ευχάριστη νότα τώρα. Και πάμε όχι μόνο για μια ευχάριστη νότα, για μια νότα κουλτούρας. Μια νότα ποιότητας. Ήρθε η στιγμή. Να λάμψω. Ναι, αλλά θα έχω και σένα στο πλάνο. Λάμψε Αλεξάνδρα, και όλα αυτά τα λέμε με αυτά στα κεφάλια. Με αυτά εδώ στα κεφάλια τώρα θα τις κάνω ερωτική εξομολόγηση. Καθίστε. Α, έχω. Έχεις, ναι. Έλα πιο κοντά. Λέγει. Μην τα θωρείς στα μάτια μου, γιατί θα δεις το βάθος. Καλά, να κλείσω τα δικά μου. Όχι καλέ. Α, μην τα θωρείς λέει. Άσε με καλέ. Συγγνώμη. Ξανά. Μην τα θωρείς στα μάτια μου, γιατί θα δεις το βάθος. Ό,τι κρυφό έχει ψυχή, εδώ όπου είναι, για σένα ναι, το πάθος.
Και έτσι μας πήρατε στα σοβαρά, φαντάζομαι, όλοι και όλες. Το πάθος και το λάθος. Σήμερα όλα τα κάναμε, τίποτα δεν αφήσαμε. Παράπονο δεν νομίζω να έχει κανείς και καμιά. Εγώ δεν έχω πάντως παράπονο. Το μόνο παράπονο έχω που ακόμα δεν μπήκα να κάνω μπάνιο. Συγγνώμη, θα μπω. Θα μπεις μόλις κλείσει η κάμερα. Τι να κάνω. Μπήκανε τα ωραία χρώματα στο σπίτι μας, τα πορτοκαλιά του φθινοπόρου. Τα έχουμε έξω, τώρα τα έχουμε και μέσα. Τα έχουμε και μέσα λίγο παραπάνω από όσο θα έπρεπε να τα έχουμε μέσα. Αλλά αυτό είναι μια ιστορία που θα αντιλήσουμε τώρα. Γιατί... Όχι. Ήταν ωραία σήμερα, Αλεξάνδρα. Γεμάτη μέρα. Αυτό, πολύ γεμάτη ημέρα. Φαν. Είχαμε απ' όλα. Και στολίσματα είχαμε. Και ωραίο φαγάκι είχαμε. Και ωραίο ψωμάκι είχαμε. Μου σχοβόλησε ο τόπος, ρε παιδιά. Αυτό το πράγμα με το ζεστό ψωμί δεν παίζεται. Και κάναμε και τις κολοκύθες μας. Ναι. Κοντεύει και 11 η ώρα. Καλά πήγε και αυτό. Είμαστε έτοιμες για το Halloween. Και το Halloween θα το δείτε Στα επόμενα.